Κοίτα γύρω μου, όλα είναι καμένα. Εσύ δεν θέλεις το βουνό μας πράσινο? Κοίτα γύρω μου, αυτή είναι η παραλία μας. Θέλεις να γίνει δική τους? Κοίτα γύρω μου, δεν υπάρχουν ποδηλατόδρομοι. Εσύ δεν θέλεις να κάνεις ποδήλατο χωρίς κίνδυνο? Κοίτα γύρω μου, δεν υπάρχει πεζοδρόμιο για μένα. Εσύ θα ήθελες να σου στερούν ακόμα και τη βόλτα? Κοίτα γύρω μου, ελάχιστα ανακυκλώνονται. Εσύ δεν θα ήθελες μια πιο οικολογική πόλη? Κοίτα γύρω μου, εδώ ετοιμάζονται να χτίσουν άλλη μια πόλη. Εσύ θέλεις κι άλλο τσιμέντο? Κοίτα γύρω σου, εμείς είμαστε εδώ. Εσύ που είσαι, όλα μπορούν να